ότι όλα έβραν καλώς, ενώ την ίδια ώρα δεκάδες συνάνθρωποι μας καίγονταν στο μάτι. Και ο Τσίπρας ακόμα δεν έχει ζητήσει συγγνώμη για την πρωτοφανή αυτή τραγωδία. Τώρα ανεβαίνει η φωτιά προς την Πάρνηθα. Είμαστε μια χώρα στην οποία έχουμε να αντιμετωπίσουμε μεταβεβαιότητας, σεισμούς, φωτιές και πλημμύρες. Και είμαστε ασυγχώρητοι εάν δεν είμαστε έτοιμοι να αντιμετωπίσουμε αυτά τα οποία ξέρουμε με βεβαιότητα ότι θα γίνουν κάποια στιγμή. Απλά δεν γνωρίζουμε ακριβώς το πότε. Το καλοκαίρι εντάξει, έχουμε κάνει, δεν λέμε πολλά, είμαστε πιο οργανωμένοι. Βγείτε γρήγορα! Νίκο, έλα πίσω! Δείτε πόσο γρήγορα η φωτιά μας κύκλωσε! Πάμε, θα εγκλωβιστούμε, πάμε! Τα σπίτια καίγονται στην Αγία Παρασκευή εδώ πάνω. Τα πυροσβεστικά σηκώθηκαν και φύγανε. Για ποιο λόγο? Έρχονται εδώ οι άνδρες της ελληνικής αστυνομίας να απομακρύνουν κόσμο. Αν υπάρχει μέσα άνθρωπος, αυταπάρνηση και οι άνδρες της αστυνομίας. Έχει μπει ένας αστυνομικός μέσα. Είναι επικίνδυνο να το βγαίνει. Δεν είναι κανένας, πάμε, δεν είναι πίσω. Απίστευτη η φωτιά, τραβάνε. Το φετινό καλοκαίρι είναι το χειρότερο από την εποχή που συλλέγονται μετεωρολογικά δεδομένα και εκδίδεται ο χάρτης επικινδυνότητας για εκδήλωση πυρκαγιάς στη χώρα. Έχοντας επίγνωση των σοβαρών προκλήσεων που προκαλεί η κλιματική κρίση, αναβαθμίσαμε σημαντικά και θεσμικά και σε ανθρώπινο δυναμικό και σε υλικοτεχνική υποδομή την πολιτική προστασία. Κάντε υπομονή, κυρία, κάντε υπομονή. Πάτε υπομονή να κάνω! Γιατί με Καταστράφηκα, το καταλαβαίνεις. Να ήτανε από τη φύση, να ήταν και από κάτι άλλο, ναι. Αυτό δεν είναι φυσικό φαινόμενο, ούτε κλιματική αλλαγή, ούτε τίποτα. Αυτό είναι επίθεση. Αυτό είναι επίθεση, δεν γνωρίζω από ποιον, δεν μπορώ να πω είναι από τον Τούρκο, είναι από κάποιον. Αυτό είναι επίθεση που δέχτηκα. Δέχτηκα μια επίθεση και δεν με στηρίζει κανένας. Και βγαίνει το κράτος το ίδιο όπως λες και λέει για 2 παιδάκια μετανάστες. Αυτοί όμως μας καίνε την Ελλάδα. Δηλαδή τι να κάνουμε, να παραδοθούμε. Ειλικρινά, βγαίνει στη Βουλή και ανέβασε τη φωνή μου, πες εγώ τη φωνή από έναν άνθρωπο που έπαθε την τάδε ζημιά. Πείτε το, απαντήστε μου τι να του πω, πες αυτού, εγώ που με ρωτάει στον δρόμο, κύριε Παπαδάκη, έπαθα αυτή τη ζημιά, τι θα γίνει. Τι θα γίνει, φίλε. Ανέβηκα πάνω το πρωί με τον παπά μου και θα πέθαινα από τη στεναχώρια του, ρε φίλε. Παρατήρησε τις φωτογραφίες, έχουν καεί τα πάντα. Δεν μου έμεινε τίποτα. Τίποτα, όλο μου το βιώσει, τα πάντα μου. Τι τρακτέρια, τι μηχανήματα, τι εργαλεία, τι αλυσοπρίωνα, τι χορτοκοπτικά, τι σπιτάκια, τι τηλεοράσεις, τι πάνελ, τι τροφές, τι καλαμπόκια, τι κρυθάρια, τι τριφύλια, κατσίκια κάηκαν, σκυλιά κάηκαν, γάτες κάηκαν, οι κότες κάηκαν, τα τρακτέρια μου κάηκαν, τα ρούχα μου, τα παπούτσια μου, τα παντελόνια μου, τα πάντα μου, όλη μου η ζωή, ρε φίλε. Ό,τι είχα και δεν είχα ήταν εκεί και ξαφνικά σε μια στιγμή έγιναν στάχτη όλα.